Γεια σας παιδιά, λοιπόν, σήμερα για ακόμη φορά θα παίξουμε το ίδιο το box, αλλά δηλαδή θα παίξουμε το Brawl, αλλά όχι το κανονικό, αν θυμάσαι, που είχα παίξει το άλλο αυτό εδώ, το box simulator, με τα box, με τα big box και με τα mega box. Λοιπόν, αυτό θυμάστε το άλλο βίντεο που είχα κάνει και θα ξανακάνουμε μήπως πετύχουμε κι άλλο παίχτη. Δηλαδή, μήπως πετύχουμε κι άλλους παίχτες. Λοιπόν, κάτσε να μπει. Θα περιμένουμε. Λοιπόν, μπήκε. Τώρα πριν λίγο έπαιζα και φτάσαμε μέχρι εδώ, αυτό εδώ. Να δω το μόβ που βλέπετε εδώ πάνω. Δεν είναι εδώ, ακριβώς εδώ που βλέπετε. Λοιπόν, άλλαξε και η εικόνα εδώ που λέει το όνομά μου Ευγένιος. Είχα το τι και έβαλα τους πρώτους και λέω να παίξουμε λίγο, να πατήσουμε. Μήπως πετύχουμε κάτι και όσο πατάμε μετά δεν ακούγεται αυτό που κάνει τσιν, αυτό ας πούμε. Και λέω να κάνουμε και ένα βιντεάκι. Tick, broke. Οκ. Λοιπόν, πάμε ξεκινήσουμε. Καμιά φορά κολλάει όμως. Coins, Frank, Tara, El Primo. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Coins, Edgar, Juicy. Κοίτα, και το ίντερνετ. Διαφημίσεις. Μισό λεπτό να κλείσω λίγο το ίντερνετ. Και μετά το ξανανοίξουμε. Να κλείσουμε το ίντερνετ. Να βγάλει κάτι εδώ, να το σβήσω. Να. Λοιπόν, πάμε. Κολλάει, το βλέπετε. Τώρα δεν θα ακούγεται άλλο. Ορίστε, δεν ακούγεται, δεν ξέρω γιατί πάντα μου γίνεται αυτό. Πατάμε έτσι, μήπως πετύχουμε και ένα παίχτη. Αλλά για να πάρω τον 8 bit έχω δηλαδή, εδώ που βλέπετε το πορτοκαλί μου είναι κοιμάτο και κοντεύω για το big box, για αυτό που λέει εδώ 200 τα coins εδώ πάνω. Εκεί που λέει το βγαίνεις και εκεί, ας πούμε εκεί που έχει το όνομά μου, δίπλα, εκεί. Αυτό είναι το τρίτο, πάμε στο τέταρτο, πέμπτο, έκτο, έβδομο, ενέκατο και παίρνουμε τον 8 bit. Και μετά παίρνουμε την EMS. Έχουμε άλλα 9 και παίρνουμε την EMS και μετά πάμε στα big box, mega box και καταλάβατε και πάλι. Απλά εγώ τα πατάω έτσι γρήγορα για να δω άμα πετύχω κανένα παίχτη. Δεν το κάνω έτσι για να μην βλέπετε τι πετυχαίνω. Δηλαδή να μην βλέπετε ας πούμε αυτά Frank και αυτά εδώ. Βλέπετε τέλος πάντων. Απλά τα πατάω έτσι να και εδώ βλέπετε το πορτοκαλί που εδώ για το big box. Να το πάρουμε. Και αυτό νομίζω το βίντεο θα είναι λίγο μεγάλο. Όχι πολύ μεγάλο, αλλά εντάξει. Λοιπόν. Μετά λίγο ακόμα. Και να δείξω εδώ ότι το πήραμε. Το big box. Και μετά πάμε για το τέταρτο. Το ανοίξουμε. Θα τα πάρουμε όλα μέχρι να φτάσουμε στον 8 bit. Για να πάρουμε. Όχι, να τα πατήσουμε όλα. Για να θα πετύχουμε. Καταλαβαίνετε. Όπως λέμε, ήδη καταλάβετε. Και απλά έτσι το έχω κατεβάσει. Κολλάει φίλε λίγο. Έλα, πόσο έχει ακόμα. Το πήραμε, πάμε για το τέταρτο. Ορίστε εδώ. Βλέπετε που να σβήνει το κίτρινο. Ορίστε, πήραμε το big box. Αλλά ακούστε με. Τώρα δεν θα το ανοίξουμε. Θα παίξω να τον πάρουμε μέχρι τον παίχτη. Ορίστε, το πήρα το big box. Έχουμε αυτά εδώ που δεν ξέρω τι είναι, δεν θυμάμαι πώς λέγονται. Mega box, αυτό πάλι, το box, το big box. Αυτό εδώ και τον πήραμε 8 bit, μετά άλλα 9 coins, big box, mega box,
coins, mega box, coins, τέλος πάντων, ωστόσο δεν θυμάμαι, big box, τα coins και την πήραμε και πάμε και τώρα πρέπει να πάρουμε αυτό και μετά την άλλη. Λοιπόν, μόλις φτάσω στον 8 bits εδώ, σε αυτόν τον παίχτη, θα τα πατήσουμε όλα. Καταλάβατε, λοιπόν, πάμε να παίξουμε, να τον πάρουμε. Πατάμε λίγο έτσι. Συγγνώμη, θα τα κάνω λίγο γρήγορα, τα πατάω γρήγορα, εδώ το free που λέει, για να μήπως πετύχουμε τώρα ένα παίκτη. Περιμένει γιατί καμιά φορά κολλάει και δει. Κολλεί ρε. Κοίτα πόσο κολλάει. Λέει πάρα πολύ. Το αφήνουμε λίγο έτσι. Πατάμε αναμονή. Και τώρα πατάμε. Πατάμε. Τα πατάω γρήγορα μήπως πετύχω κανένα παίκτη να πάρω αυτό εκεί. Ξαναπάμε από την αρχή. Και μόλις μπει θα συνεχίζουμε. Ωραία, μας έβαλε και πάμε. Τώρα που ξαναμπήκαμε βάζει. Δηλαδή όταν ξαναμπαίνω, δηλαδή πριν το είδατε που δεν ακούστηκε έτσι όπως κάνει τώρα που ακούγεται. Τώρα όταν ξαναμπαίνουμε ακούγεται, μετά που θα παίζουμε δεν θα ακούγεται. Δεν πειράζει. Αλλά άμα πάτε στο Play Store μπορείτε να βρείτε και άλλα τέτοια και να κατεβάσετε με box, με big box και με mega box και εκεί μπορεί στην αρχή θα πετυχαίνετε συνήθως παίχτες πιο γρήγορα από εδώ που δεν πετυχαίνω και άλλους παίχτες ακόμα, δηλαδή δεν έχω πάρει ακόμα παίχτη. Πριν κάνω το βίντεο έκανα μήπως πάρω κανένα παίχτη για να σας το δείξω μετά. Γι' αυτό και λέω να κάνω κανένα βιντεάκι τώρα και να το πατάω έτσι μήπως πετύχουμε κανένα παίχτη. Κολλάει όμως. Πατάμε έτσι να πετύχουμε κανένα παίχτη. Αλλά το πατάω εδώ και ώρα ρε φίλε. Και από πριν κάνω και το βίντεο. Και δεν έχω πετύχει ακόμα παίχτη. Κοίτα εδώ ρε. Δεν έχω πετύχει κανένα παίχτη. Ναι ρε παιχνίδι, δώσε μου ένα παίχτη. Έλα πάλι. Τώρα θα ακούγεται. Τι να κάνουμε. Κλείσιμο. Λοιπόν, όταν λέω λοιπόν δεν είναι τέλειος το βίντεο. Θα τα ξαναπαίξουμε λίγο. Περιμένουμε λίγο τώρα να μπει. Ωραία, μπήκε. Πατάμε. Κάτσε να το χαμηλώσω λίγο γιατί ακούγεται. Ακούγεται πολύ δυνατά. Λίγο ακόμα και τέλος. Και μετά δεν ακούγεται, τι να κάνω. Δεν ξέρω γιατί δεν μου δίνει παίχτη τώρα. Το βλέπετε τώρα που δεν ακούγεται. Λοιπόν, παιδιά, μόλις πάρουμε αυτό εδώ, εκεί που έχω πάρει το big box και μόλις πάρω αυτό εδώ, να το πατήσω να το δείτε. Να, μόλις πάρω εδώ που βλέπετε το πορτοκαλί που είναι εδώ, μόλις πάρω αυτό εδώ, και εκεί κάπου μπορεί να τελειώσει το βίντεο, ας πούμε. Δεν ξέρω, άμα δεν βαρεθεί, ας πούμε, θα κάνουμε. Θα πάω να μέχρι το mega box. Τα πατάμε έτσι λίγο γρήγορα
Ναι, έτσι όπως το βλέπετε κολλάει λίγο, γι' αυτό. Δεν ξέρω, φταίει το ίντερνετ, γι' αυτό. Και στο άλλο που έπαιζα, κόλλαγε. Και πριν έπαιζα και κόλλαγε, δεν μπορούσα. Και βγήκα από το παιχνίδι. Θα πατώ έτσι τώρα, μήπως θα πετύχουμε και ένα παίκτη. Συγγνώμη που το έχω πει 100 φορές, αλλά φίλε, δεν έχω πετύχει ακόμα παίκτη. Εδώ και ώρα το πατάω και δεν πετύχω ακόμα παίκτη. Τέλος πάντων, παιδιά, δεν το κάναμε, δεν πετύχαινω παίκτη. Τέλος πάντων, λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο. Κάνετε ένα like και ένα subscribe και καλό μεσημεράκι. Γεια σας.